Πανάλαφρο, το σηκώνεις στο χέρι και φεύγεις. Το πήρα στον νόμο και το έβγαλα. Τι να κάθεσαι να γίνει. Βράχος! Βράχος! Γάρι, μπροστά δεξιά, πίσω αριστερά ή το ανάποδο. Πολύ μεγάλο βράχο. Δεν έχει πέτρα. Ακριβώς πίσω σου είναι. Μην τον ακουμπήσεις. Έλα, θα ανέβησε λίγο. Ανάποδα. Ανάποδα όμως. Πεντάκι και τούλος. Δεν τα λένε όλα τα προβλήματα. Καλά, ναι. Καλά, λάθη κανένα. Δεξιά και όχι. Όχι, Χάρη, αριστερά πάρ' το. Πάρ' το και γίνα το λίγο αριστερά.